καλωσορίσατε σε ένα ειδικό βίντεο του καναλιού Γιώργος Μπίζιος TV, καθώς έχουμε την χαρά και την τιμή, εκτός από τον Άρη που ανακοινώνει τη μία μεταγραφή πίσω από την άλλη, να ανακοινώσουμε και εμείς μία μεταγραφή ακόμη για το κανάλι μας, αλλά περισσότερα από τον τεχνικό διευθυντή του καναλιού μας, τον Κωνσταντίνο Πετρομιχελάκη, ο οποίος κάνει σίγουρα καλύτερη δουλειά από τον Νίκο Ταμπίζα. Να παρουσιάσει και το νέο μας μέλος. Κωνσταντίνε. Ωραία, καλησπέρα και από μένα. Ο Δημήτρης και ο Μιχάλης από την νέα εβδομάδα θα μας μεταφέρει όλο το ρεπορτάζ του Πανσεραϊκού. Εγώ προσωπικά θα τον καλωσορίσω στην ομάδα μας. Καλώς ήρθες, Δημήτρη. Καλώς σας βρήκα. Ελπίζω να έχουμε μια πολύ ωραία συνεργασία και μακάρι να δούμε τον Πανσεραϊκό στο Group 5-8, όπου σίγουρα φωνές δικαιώματα. Ναι, λοιπόν. Ωραία. Δημήτρη μου, να σε καλωσορίσω και εγώ, να πούμε ο φίλος Δημήτρης είναι από Ξάνθη. Πώς είναι Πανσεραϊκός θα μας το εξηγήσει σε λίγο βέβαια. Δημήτρη μου, να πούμε και λίγα πράγματα για τον Πανσεραϊκό. Βέβαια τα περισσότερα θα τα πούμε την Τετάρτη στο ραδιόφωνο, στο Sam Radio. Αλλά μέχρι στιγμής τι γίνεται στον Πανσεραϊκό, που βλέπω καλές κινήσεις και έχουμε και νέο προπονητή, τον Κριστιάνο Μπατσί. Έτσι πως τα έχω δει μέχρι τώρα, οι μεταγραφές έχουν πάει τέλεια. Δηλαδή έχουν διώξει το παλιό ρόστερ, το αρκετό, αλλά τραβάει πολύ κόσμο. Τώρα πώς να το πω, οι μεταγραφές που έχει κάνει ο Πανσεραϊκός γενικότερα είναι φτιαγμένοι στη συντήρηση. Πάρει νέα άτομα από ΠΑΟΚ, από οποιαδήποτε ομάδα. Τώρα κοιτάει να πάρει ένα καινούριο παίχτη, νέο κι αυτό, 21 ετών, από την Κρουζέιρο. Πιστεύω πως όσο πάει πρέπει να χτίσει σίγουρα ο Πανσεραϊκός και μια άμυνα, γιατί μόνο εκεί ζορίζεται πάρα πολύ. Βέβαια. Και η απώλεια του Μπετακόρ πρέπει να συμπληρωθεί άμεσα, γιατί είναι μια μεγάλη απώλεια. Πιστεύω ότι καλύτερα θα έρθουν μέχρι Αύγουστο, θα έχουν τελειώσει τις μεταγραφές, θα δούμε το ρόστερ. Ναι, και ο Πανσεραϊκός, ας πούμε, έχει και λίγο χρόνο, διότι 23 Αυγούστου ξεκινά το πρωτάθλημα, δεν ζορίζεται τόσο με τον χρόνο, έχει περίπου ένα μήνα, οπότε θα βρεθεί χρόνος. Ναι. Ένα σχόλιο, Δημήτρη μου, για τον Μπάτσι, ο οποίος επί χρόνια ήταν βοηθός του Ρασβάν Λουτσέσκου. Τώρα πώς το βλέπεις αυτό, γιατί ο Χουάν Φεράντο νομίζω πέρσι έπαιξε με τον Πανσεραϊκό ένα ωραίο ποδόσφαιρο, έφυγε, πήγε στο Βόλο προφανώς. Πώς το βλέπεις έτσι το εγχείρημα με τον Κριστιάνο Μπάτσι, γιατί ήρθανε πολύ καλοί παίχτες, πώς το βλέπεις? Ο Μπάτσι πιστεύω ότι αυτά που έχει κάνει και με την βοήθεια που προσφέρει και που έχουμε δει στον ΠΑΟΚ και στο Λουτσέσκου που τον βοηθούσε, πιστεύω πως θα είναι ένας καλός προπονητής σε σχέση με το Χουάν, γιατί εγώ δεν είχα κανένα πρόβλημα με τον Χουάν Φεράντο, ήταν πάρα πολύ καλός προπονητής, αλλά υπήρχε μεγάλο ποσοστό του λαού του Πανσεραϊκού που τον αντιπαθούσε και σαν προπονητή και σαν τις επιλογές του. Γι' αυτό και έφυγε. Ναι, επίσης ο προπονητής μας πλέον είναι ο πιο ακριβοπληρωμένος προπονητής εκτός της πεντάδας. Άρης, Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός και ΑΕΚ, λοιπόν, ωραία μέχρι εδώ. Ναι. Τέλος πάντων, όπως είπες, έφεγε ο Πεντακόρ, το πολυβόλο του Πανσεραϊκού, γιατί πραγματικά πολυβόλο ήταν, μαζί με τον Μωρόν βγήκαν οι πρώτοι σκόρερ. Τέλος πάντων, και περιμένετε εκεί πέρα στο Πανσεραϊκό τώρα έναν center for ίδιο, γιατί εντάξει ο Πεντακόρ ήρθε από την Κλουζ, είχε ψηλό όνομα, τώρα ο επόμενος center for πρέπει να είναι και αυτός πολυβόλο όπως ο Πεντακόρ, γιατί τα δύο τελευταία χρόνια που ο Πανσεραϊκός είναι στην Αλφα Εθνική, την πρώτη του χρονιά βγήκε 7ος, νομίζω ο Δημήτρη είχε την καλύτερη θέση της ιστορίας του και πέρσι σώθηκε χάρη στα γκολ του Πεντακόρ. Θα παίξει μεγάλο ρόλο σε αυτό. Πιστεύω. Σίγουρα παίξει μεγάλο ρόλο, γιατί έτσι πως διαμορφώνεται η ομάδα είναι
φτιαγμένη στο να πιάσει το center for την μπάλα. Δεν είναι φτιαγμένη για επίθεση η ομάδα του Πανσεραϊκού, όχι για άμυνα. Και σίγουρα χρειάζεται ένα πάρα πολύ καλό center for. Τώρα ακούγεται κάτι για πρώην παίχτη του Ολυμπιακού ότι θα γίνει center for, αλλά δεν είναι το όνομα σίγουρα ακόμα. Οκ. Τέλος πάντων, θα δούμε. Τέλος πάντων, για να δούμε ο Πανσεραϊκός τι θα κάνει στην τρίτη του χρονιά. Νομίζω στην επιστροφή σας θα πήγατε καλά. 7η θέση, πάρα πολύ καλή θέση. Πέρσι εντάξει, σωθήκατε άνετα. Τι? Σωθήκατε άνετα. Λέω η πρώτη χρονιά. Ναι. Δεν ακούγεις. Λέω η πρώτη χρονιά ήταν η πιο μαγική χρονιά που έχω ζήσει και εγώ στο Πανσεραϊκός. Δηλαδή από το 72 έχει να πάει, από 7η θέση. Ναι, οπότε πέρσι ήταν με ανακατεβάσματα, αλλά η δουλειά έγινε. Δηλαδή σώθηκε ο Πανσεραϊκός. Τώρα μήπως φιλοδοξεί ο Πανσεραϊκός με αυτές τις μεταγραφές και με ένα καλό όνομα εγώ θα πω τον Μπάτσε, αν και είναι στοίχημα, να πάει λίγο παραπάνω. Δημήτρη. Εγώ θα ήθελα, ας πούμε, να φτάσει μια 5η θέση, αλλά αυτό το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά γι' αυτό η ομάδα για να πάει καλά πρέπει να βάζει στόχους αναγκαστικά. Πολλοί λένε, κάποιοι είναι αισιόδοξοι στο περίγυρο του Πανσεραϊκού, λένε είμαστε για Ευρώ φέτος, άλλοι σαν εμένα λένε είμαστε σίγουροι για μια 8η-7η θέση, αλλά παραπάνω δεν βλέπουμε. Ναι, αυτό που εστερνίζομαι από αυτό που λες, αυτό που εστερνίζομαι, είναι να σωθούμε γρήγορα και μετά βλέπουμε που θα πάμε. Ναι, σίγουρα θέλουμε, δηλαδή καθόλου να πέσουμε β' εθνική και τέτοια, δεν το περιμένει κανείς αυτό. Μακριά από όλα αυτά, ούτε να το λέμε δεν θέλουμε. Προφανώς, ναι. Τέλος πάντων και πέρα από αυτό να πω και πολύ για την Α' Εθνική, ομάδες όπως ο Πανσεραϊκός που είναι ιστορικές, που γεμίζουν τα γήπεδα και ας λένε κάποιοι ότι δεν γεμίζουν ο Πανσεραϊκός στα γήπεδα. Μακάρι να υπάρχουν ομάδες όπως ο Πανσεραϊκός στην Α' Εθνική, φυσικά τις χρειάζεται. Φυσικά επέστρεψε και η ΑΕΛ και νομίζω ότι Πανσεραϊκός ΑΕΛ ή Πανσεραϊκός Όφι ή Όφι Πανσεραϊκός είναι ωραία μάτς, οπότε θέλουμε τέτοιες ομάδες όπως ο Πανσεραϊκό. Και ας διαφωνούν οι φίλοι Αριανοί προφανώς. Δημήτρη. Και εγώ πιστεύω ότι τώρα έχει πάρει ένα μεγάλο ενδιαφέρον η Super League, μιας που μπαίνουν και ομάδες ιστορικές και με λαό. Και πιστεύω ότι πλέον θα έχουμε και ντέρμπι που δεν θα είναι ντέρμπι ΑΕΚ Ολυμπιακός ή ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Θα έχουμε ντέρμπι όπως ΑΕΚ Πανσεραϊκός για κάποια θέση τέλος πάντων. Γιατί είναι μεγάλο μάτσο όπως Όφι Πανσεραϊκός, Όφι ΑΕΛ. Είναι μεγάλες ομάδες αυτές για την επαρχία. Ναι, προφανώς. Λοιπόν, Δημήτρη μου, κάτι άλλο που θες να προσθέσεις εσύ στην πρώτη παρουσίαση? Πιστεύω πως πρέπει να αναπτυχθεί η επαρχία πάρα πολύ. Αυτό. Περιμένω και μια νίκη Βόλου και έναν Ηρακλή του χρόνου. Ναι. Και έστω ένα Ηρακλή, μια νίκη Βόλου. Και μια Καλαμάτα. Εγώ, παιδιά, θα δυσαρεστήσω στους φίλους Καλαματιανούς. Εγώ θέλω και ένα Πανιόνιο στην Α' Εθνική και ας είναι εις βάρος Καλαμάτες, γιατί και ο Πανιόνιος λείπει. Ο Ηρακλής παρότι δεν υπάρχει, φυσικά θέλει και Ηρακλή για να γίνεται και να έχουμε και τα ντέρμπι στην πόλη και να έχει και τα ντέρμπι με ντέρμπι. Τα μεγάλα παιχνίδια με ΑΕΛ, με Πανσεραϊκό κτλ. Λοιπόν, Δημήτρη μου, τώρα πες ποια ομάδα από το εξωτερικό σου αρέσει, γιατί πριν κάνουμε το βίντεο μας την είπες και εξεπλάγινε εγώ ευχάριστα. Την Bilbao, γιατί μ' αρέσει, γιατί είναι φτιαγμένη στον τόπο της. Δηλαδή αντιπροσωπεί ακριβώς τον τόπο, την κουλτούρα των Βάσκων, τον Bilbao, της περιγύρω περιοχής, της αντιπροσωπεί κατάλληλα, όπως θα έπρεπε κάθε ομάδα για κάθε πόλη. Μπράβο. Και με συναρπάζει πάρα πολύ που βγάζει ταλέντα, δεν τα αγοράζει ή τα φέρνει από κάπου, αλλά τα καλλιεργεί στον τόπο της. Μπράβο, ναι.
Ναι, νομίζω ότι η Bilbao πέρα από αυτό που συγκινεί κάποιους και εμένα θα με συγκινούσε αν δεν ήμουν η μισητή αντίπαλος στη Bilbao η Real Madrid, είναι και η τρέλα που βγάζουν οι οπαδοί της. Είναι σχεδόν σαν εμάς είναι του Bilbao. Οι Βάσκοι. Είναι στην κουλτούρα μας κοντά. Είναι πάρα πολύ ποδοσφαιρόπουλοι. Είναι σωστό ποδόσφαιρο αυτό που κάνουν οι Βάσκοι. Μπράβο, ναι. Για μένα. Και συν αυτό με τα ταλέντα. Δηλαδή τώρα είδαμε τον Νίκο Γουίλιαμς, ξέρω τον Κωνσταντίνο δεν του αρέσει αυτό. Ο οποίος λέει ούτε Μπαρτσελόνης ούτε Μπάγκερ, θα μείνω εδώ πέρα και θα τελειώσει την καριέρα μου. Τελείωσε. Απλά πράγματα. Πραγματικά. Άμα ο παίχτης αγαπάει πάρα πολύ έτσι την ομάδα του, για μένα είναι σωστός παίχτης. Εγώ πιστεύω ότι οι παίχτες δεν πρέπει να πηγαίνουν στις ομάδες που πληρώνουν το περισσότερο, αλλά στις ομάδες που είναι οι καρδιές τους. Γιατί και να πας στην ομάδα που πληρώνει περισσότερο, δεν θα παίξεις με τα όλα σου. Δεν θα δείξεις αυτό που μπορείς να πετύχεις. Ναι, ναι. Συμφωνώ σε αυτό. Ρομαντική προσέγγιση και μου αρέσει πάρα πολύ. Συμφωνώ απολύτως. Λοιπόν, Δημήτρη μου, δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι άλλο. Για πρώτη φορά μια χαρά τα πήγαμε. Τον τεχνικό διευθυντή τον Κωνσταντίνο δεν τον αφήσαμε να μιλήσει πολύ. Η αλήθεια είναι. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, τον Δημήτρη του Κουτσομιχάλη θα τον ακούσετε στο ντεμπούτ του στο κανάλι μας επίσημα την Τετάρτη που βγαίνουμε από το Sam Radio. Θα το ανακούσει στις 7 παρά 10. Στις 7 παρά 10. Όπου θα μεταφέρει τα τελευταία νέα του Πανσεραϊκού και με τον Κωνσταντίνο Πεντρομιχελάκη και τον άλλο Βενιαμίν της ομάδας. Θα μπει και αυτός στα παιδιά της επαρχίας. Όπου είναι το podcast, το πρώτο μας podcast, όπου θα μιλήσουν για τα νέα του Πανσεραϊκού, της ΑΕΛ και του Όφη. Λοιπόν, Κωνσταντίνα μου, εσύ, κύριε Νταμπίζα, έχετε να πείτε κάτι εσείς? Εγώ δεν έχω πω τίποτα άλλο. Τα είπες όλα. Λοιπόν, αυτή είναι η παρουσίαση του νέου μας συνεργάτη, του φίλου μας, του Δημήτρη Κουτσομιχάλη από την Ξάνθη, ο οποίος είναι Πανσεραϊκός και Bilbao. Με αυτό κέρδιζε 3.000 πόντους, να ξέρεις. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο μας βιντεάκι που θα είναι αύριο, που θα είναι ένα διαφορετικό tier list, γιατί βγαίνει και η ταινία του Fantastic Four, οπότε είπα να κάνω ένα διαφορετικό tier list και φυσικά αύριο στις 9.30 ώρα που ξεκινά ο live σχολιασμός Rangers Παναθηναϊκός, οπότε ανάλογα τι ώρα θα δείτε την παρουσίαση του νέου μας συνεργάτη, πρωί, μεσημέρι ή και βράδυ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα, ένα υπέροχο βράδυ. You know the drill. Γεια σας.